λέγεται Μόχος Πολύς, Χρόνος και κυρίως Μεράκι. Το σχολικό πρόγραμμα είναι σκληρό και οι μαθητές παλεύουν ανάμεσα στα μαθήματα και την νιώτη. Ωστόσο, επειδή το θέατρο είναι συλλογική διαδικασία, η επιτυχία ή αποτυχία του βαραίνει το σύνολο αυτών που εργάστηκαν για να το παρουσιάσουν. Η αγάπη όμως για την τέχνη και την ιστορία απαιτεί από θέματα ψυχής και αυτά είναι που σε λίγο θα σας καταθέσουμε. Βέβαια, είναι γνωστό σε όλους πως θεατρική πράξη χρειάζεται συνδρομή, ηλική και ηθική, πολλών προσώπων ή φορέων. Σκηνικά, κοστούμια, τίτλοι, έπιπλα, ποικίλα αντικείμενα αποτελούν το ψηφιδωτό της σύνολης διαδικασίας. Η θεατρική λοιπόν ομάδα του Λυκείου μας οφείλει ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εκείνους που έβαλαν το λιθαράκι τους για να γίνει αυτή η παράσταση, μας στήριξαν και μας ενθάρρυναν. Ευχαριστούμε θερμά το Σύλλογο Γονέων και Διδεμόνων Γυμνασίου και Λυκείου και ιδιαιτέρως τις κυρίες Βούλα Τσιμτζή και Αντιγόνη Παπουδάρη που έγιναν χορηγοί της παράστασης και κόπτησαν τα μέγιστα για την περάτωσή της. Ευχαριστούμε θερμά τους επιπλοποιούς κυρίους Παναγιώτη Γεωργιάδη και Στέριο Σάβα και Σταύρο Κουστουλίδη για τη συμβολή τους στη διαμόρφωση των σκηνικών. Ευχαριστούμε θερμά την κυρία Ζωή Αποστολίδη για τα 5 κοστούμια που μας έραψε. Ευχαριστούμε θερμά την κυρία Φωτεινή Γιαννούδη για τη στολή που μας έραψε. Ευχαριστούμε θερμά τον κύριο Τίμο και Τζερτζίδη για την επιμέλεια του τίτλου. Ευχαριστούμε θερμά το ζεύγος Μαρίνα και Κώστα Μερτζανίδη για την πολύπλευρη βοήθειά τους. Ευχαριστούμε θερμά τον Διπετέ Σερών και ιδιαιτέρως την κυρία Αρχοντούλα για τις 20 στολές που μας δάνεισαν. Ευχαριστούμε θερμά τους ελαφρομαξιστές Νίκο Τροπούγκη και Βάκο Κωνσταντινίδη. Ευχαριστούμε θερμά τις κυρίες Τούλα Τοπούζουγλου και Δέσποινα Μπεριάδη για την επιμέλεια του μακιγιάζ. Ευχαριστούμε θερμά την κυρία Ηλιάνα Σαμαρά για την προσφορά της σε όλη μας τη διαδρομή. Ευχαριστούμε θερμά τον κύριο Χρήστο Μιστακίδη για τα ηλεκτρολογικά. Ευχαριστούμε θερμά τις κυρίες Ιωάννα και Μαρούλα Γιουματσίδου για τα εκλεκτά εκφάσματα που μας χορήγησαν. Ευχαριστούμε θερμά την κυρία Μάρθα Βασιλιάδη για το θαυμάσιο υλικό που μας χάρισε. Ευχαριστούμε θερμά τις μαθήτρες της πρώτης τάξης του Λυκείου μας, Ευδοξία Ραβανίδου και Αναστασία Μπογδάντζαλη, για την επιμέλεια των πινακίδων των τεσσάρων πράξεων. Ευχαριστούμε θερμά τις μαθήτρες του γυμνασίου μας, Μαρία Σπανίδου και της Αλέξια Τζιτζή, για την πρόθυμη συμμετοχή τους στη διανομή των προγραμμάτων. Ευχαριστούμε θερμά τους γονείς όλων των μαθητών για τη βοήθειά τους και κυρίως για την ανοχή τους στις καθυστερήσεις των παιδιών όταν η πρόοδος το απαιτούσε. Ευχαριστούμε τους κατοίκους όλων των χωριών για την προσφορά υλικού. Ευχαριστούμε τους διευθυντές Λυκείου και Γυμνασίου και τους δύο συλλόγους καθηγητών γιατί αφορούν τα του οίκου μας και τους αφήσαμε τελευταίους και η συνδρομή τους στάθηκε καρποφόρα επί 3 ολόκληρους μήνες. Τέλος, ευχαριστούμε όλους εσάς που συγκεντρωθήκατε απόψε εδώ για να τιμήσετε με την παρουσία σας στην θεατρική μας παράσταση. Ιδιαίτερα ευχαριστούμε τον ιερέα μας, τον αφήσαμε επίτηδες τελευταίο, γιατί, και την Εκκλησία βεβαίως, γιατί θα χαρίσει στα παιδιά της Τρίτης Λυκείου ένα ποσό, ελπίζουμε σεβαστό, για την εκδρομή τους. Και... και μια παράκληση, αυτή η παράκληση είναι πολύ πιο θερμή από όλα όσα σας είπαμε, επειδή ο χώρος δεν έχει την απαιτούμενη ακουστική, και τα παιδιά, και εγώ και τα παιδιά, είμαστε ερασιτέχνες, δεν είμαστε επαγγελματίες, ούτε ηθοποιοί, ούτε σκηνοθέτες. Ζητούμε από εσάς να κάνετε απόλυτη ησυχία, απόλυτη, για να μπορούν τα παιδιά να αποδώσουν ότι καταλαβαίνετε ότι είναι ερασιτέχνες. Επιμένουμε σε αυτό. Και επίσης, οι δύο διάδρομοι, αυτό το γάμα που θέλουμε, το θέλουμε απόλυτα στη διάθεσή μας. Οπότε και από εκεί έχουμε πρόβλημα και από εδώ. Σας παρακαλούμε θερμά, βρείτε έναν τρόπο να μας βοηθήσετε. Την αποστολή μας παράσταση αφιερώνουμε με αγάπη στα παιδιά της γης που δυναστεύονται από την έλαφα του πολέμου. Στα παιδιά της Παλαιστίνης. Στα παιδιά του Αφγανιστάν. Στα παιδιά της Αφρικής. Σας ευχαριστούμε. Thank you.
λέμε! Σας λέμε! Καλά τυπώστε τα λόγια του! Καλά τυπώστε τα λόγια του! Μανιώστε με περίσκεψη! Μανιώστε με περίσκεψη! Όλα όσα έχουν να σας πούν! Όλα όσα έχουν να σας πούν! Οι πεζολάτισες της αθέατης ιστορίας! Οι πεζολάτισες της αθέατης ιστορίας! Νάτες! Νάτες! Έρχονται! Έρχονται! Οι πεζολάτισες της αθέατης ιστορίας! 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 Μπορείς, λέει, στις Ελλάδα στο ταξίδι. Κι είναι αναπαμός μου, κάθε φορά και πιο λιγοστός. Απάβδισα. Δεν με κρατούν τα γονατά μου. Τράνεψα στο πέρασμά μου γενιές και γενιές. Κι ούτε που έρχεται ο κακόχρονος χάροντας, στα σκοτεινά να με πάρει τα δόματα. Αόρατη αφέντρα πάνω από το κεφάλι μου, λιώπησα ιστορία. Απέθαν τη μάνα μου. Βαΐτησα. Δεν είναι μήτε ο δρόμος, μήτε η πεζοπορία που ξεδέωσαν τα πόδια μου. Είναι τα ντέρτια του κόσμου που γίνανε σύννεφα πάνω στα μάτια μου και βάρος οσήκοντας από στη μέρα μου μέλη. Είναι και εκείνη η φωνή της μάνας μου της ιστορίας. Πήρε η εντολή στην οροσειρά των αιώνων. Και έχω γράψει στη στιγμή στο βιβλίο λόγια τρανά με αίμα τη μελάνη. Και έμαθα απ' έξω της Ελλάδας τα βάσανα. Μάχες πολύνεχρες και πολιτείες αφανισμένες. Καμένα χωριά και ρημαγμένους κάμπους. Των ξένων παπεσιές, μα και των προδοτών ξεπουλήματα. Είδα αγέροχα παλικάρια στη γης να πέφτουν με ματωμένο το άσπρο τους πουκάμισο. Είδα γυναίκες να κρατούν μαχαίρια για σφαχτάρι σαν να ήταν πλάστερ στο γινωμένο ζυμάρι. Μανάδες που χύμαγαν με λύσσα σε φλόγες μέσα και καπνούς. Αμούστακα παιδιά που παίζαν το τουφέκι σαν τσατάλα στο παιχνίδι τους. Ήταν φορές λιγόζωες που κίναγαν οι δουλευτάδες της πατρίδας
να ξεκινήσουν τα σπίτια τους από την αρχή, να ξεκινήσουν πάνω από τις τάχτες του πολιτισμού την οικοδόμηση. Και όλο μου έλεγε η μάνα μου ιστορία. Όραμα πάνω από την κεφαλή, πως η αυγή θα έρθει, πως οι άνθρωποι θα ζουν ευτυχισμένοι στο σταυροδρόμι τούτο των τριών υπήρων. Μα σαν καθόμουν να πάψω τα κουρασμένα μου πόδια, με έγερε αληθινή τραχιά μου η μάνα. Με μάλωνε, με λόγια κακότροπα. Σήκω χάριστη, μην αναπαύεσαι, τρέξε. Είναι σε φλόγες μέσα σαρωτικές η αδερφή μου η Ελλάδα. Εχθρή πολύ τη ζήλεψα. Κι είναι θεόμορφη, καλλίγραμμη και ηλιοφώτιστη η αρχόντισσα η Ελλάδα. Της ειρήνης και του πολιτισμού η θυγατέρα, του Αριστοτέλη μάνα, πρωτοξαδέρφισσα του έρωτα και της γνώσης, της δημοκρατίας η πλάφτρα, των τεχνών η ηγερία, δασκάλισσα σπουδαία των ιδεών και της οικουμένης ομφαλός, του πρωταγόρα πατρίδα και έθνος λατρευτό του Σολομού. Φθόνος απίθμενος κρατών ισχυρών, μανία άπρεπη κακόβουλων γειτόνων, της γαλάζιας θάλασσας φιλενάδα πιστή, των ποιητών υποθυνή ερωμένη, ερατινή έφηβη πίσω από τα θολά τζάμια του κόσμου. Της μάνας μου θυγατέρες κατάκοπες, αιωνόστατες αδερφές μου, ελάτε και έχουμε να μιλήσουμε των ανθρώπων που κόπιασαν εδώ, της Ελλάδας τα πάθη, της πατρίδας του Μακρυγιάννη τις συμφορές. Κι είναι να ειδούμε κι άλλα της χώρας του της Εύη, πρωτόφαντα της ιστορίας συμβαινόμενα. Προσέχτε όμως, καλά να φυγηθούμε πρέπει, των πατριωτών μας τα γινωμένα. Να, εδώ να καθίσουμε, της Ελλάδας το ξάγνωτο. Και διηγώντας των ανθρώπων τα βάσανα, να ξεκουράσουμε σταλιά τα αποκαμωμένα μας πόδια. Και εσείς φίλοι, που φτάσατε ως εδώ, για να ειδείτε του έθνους τα παθήματα, κρατήστε άγευρο το μάτι. Μην και σας πλανέψουν οι κοσμοκράτορες της ιστορίας και σας ρίξουν αστόχαστα στις τεχνοκρατίας και τις παγίδες. Καλά σας λέει, πιστέψτε την. Αφού κραστείτε όσα έχουν να σας μαρτυρήσουν τούτα τα έφηβα παιδιά που θα φανούν πίσω από τις κουρτίνες της εθνικής μνήμης. Της ειρήνης δυσέγγωνα είναι αυτά και της φιλίας των λαών αδέρφια. Όσο για μας, τις πεζολάτισες της αθέατης ιστορίας, μη μας θυμώσετε, κι ίσως ο κάματος της αιώνιας οδηπορίας χαλαρώσει τα μέλη μας και μας ρίξει αδύναμες στο ύπνο του πλανευτή της αγκάλες. Ει, φίλε, τράβηξε μυριά κρυβε τούτη την κουρτίνα, ιστόρισε μας τι γίνηκε στου Θεοδόση του Λιώπεση τ' αρχοντικό. Πρώτη, όρκος του Λεωνί.
κόσμο. Είμαι καιρό να το συνέχισα. Ούλοι προστή, ο δεσπότης, η Μιχαλέη, ακόμα και τη δέκα του Παναστάτη του Πολυζόη σαν μαζεμένη. Πες η Ασημίδα, πάρε και ένα καλό χαρακάρι του Βαδάμπαση να γυρνουστάει το γέρι μας. Ξέρω κι εγώ. Καιρό τώρα γυρνοφαίνει το σπιτικό μας. Τη μια μετάλογο, την άλλη πεζός. Πότε νυχτιάτηκα με τους φίλους του. Θεοδόση, θαρώ και παρανόησες. Λέγονται μωρέ τέτοια λόγια μπροστά του. Σμαρό, λουμιστή, ροδιανή, ατέστες τις καμαρές σας. Σόμπεν αδελφοί, είναι κοντά μου γυναίκες πια. Χωρίς της πατριάς. Και κύριος, από εδώ προσωστό. Να κρατάμε την τάξη, Θεοδόση. Η φαμίλια μας έχει ιστορία. Οι γυναίκες των Λεοπέσιδων δεν μας ντρόπιασαν. Κράτησαν πάντα το μέτωπο ψηλά. Ώρες ώρες μου φαίνεται πως ξεχνάς την παράδοσή μας, την τιμή μας. Έχεις δίκιο, Λεφρινιό. Έχεις δίκιο. Βάζω εγώ σαν σπίτι, ξέρω καλά που στις γατές μου είσαι κεράκια. Τι λες εσύ, γυναίκα? Έχει τα κουμάντα της, Λεφρινιό. Πρώτη και καλύτερη του σογιού έκανε την τιμή φωτοστέφανα. Ας είναι καλά. Θα μπορώ να κατάφερα να φροντίσω τον νοικοκυριό αν δεν είχα και αυτή. Πρε, εκπλουμιστή. Πού είσαι, κόρη μου? Εγγύρισες καλά? Σαν πως τελευταία να μην πολύ πηγαίνει στην εκκλησά. Κάθε κύριε και αρρωσταίνεις. Και ο αδερφός σου, κατά πού χάθηκε? Να, και χάμος του Χριστόφορου πήγε. Όπου να δεν θα φανεί. Έχουν λέει δύο κουβέντες να πούνε. Φίλοι μαθές. Φίλοι ξεφίλοι, εγώ μια φορά δεν τον έκανα βλέπω τον Λεωνί μας. Ουλούσουν τα φέρτα στο Πολυζόη το σπίτι μαζεύονται. Κάτι σαν αλόγο το να μαγειρεύουν. Κάτι δεν μου βγαίνει από τον νου. Έλα καλευτιά, μια παρέα είναι η τρεις τους. Φίλοι, πιστικοί μου παιδιά. Χρόνια τώρα ξημεροδοριάζονται μαζί. Ποιος μωρή, ο Πολυζόης, που είναι στην ηλικία του πατέρα σου. Δεν λόγιζε το Πολυζόης στους τρεις τους. Για το γιο του λέω τον Κοσμά. Χα, το μήλο κάτω από τη μιλιά. Και ο Κοσμάς ίδιος και παράλαφος του τσουγονιού του. Ο Λεωνής μας δεν έχει θέση στο συνάφι του. Ο Κοσμάς είναι καλό παιδί. Μα δεν γρυκό απ' την άλλη. Τι έχεις εσύ κι όλο κακό λογάς του πατέρα του. Δεν είναι νοικοκύρης σωστός. Πλουμιστή, για μαζέψου λόγο και απρόσωπος την αρσιά σου. Για τα δικά στα πορέματα έμεινε στο ράφι. Για να μην σας δείξει τίποτα. Δεν παίρνετε κανένα κέντυμα να βάλετε καφρένα στη γλώσσα σας. Άιντε και η Κυριακή με εργατική μετά τη λειτουργιά. Ροδάνει η γλώσσα τους και κόκαλα κουκείς. Τι τα θες, ούλα μιλημένα. Λόγια του Λεωνί. Τον εστήλαμε στις Ευρώπες να σπουδάξει και μας γύρισε ξεσηκωτίσμα και περιγραμμά του τον άλλον. Μην τον ξεσυνερίσαι, καημένη. Σα σπουδάξουν, θα αρέσει και τους πολιάνους ομομονικοί. Κι ούλο παράπονα, κι ούλο αγκρίσεις. Το ένα τους ξυνίζει, τα άλλα τους μυρίζει. Κάτι στραβό γίνεται εδώ. Βούμε μη και πάρω τα μυαλά του αέρα που κολλήσουν τα καμώματα. Οι Τούρκοι δεν αστείευονται. Θα μας τον φέρω καμιά νύχτα πετσοκομμένο. Χριστός και Παναγιά Θεοδόση, κατάπιε τη γλώσσα σου. Ξέρει τι λέει ο Θεοδόση νύχτη. Κάτω από τη μύτη του Πασάτα μαγειρεύω. Μόνο να βάλει ο Θεός το χέρι του, μην είναι μπλεγμένος και ο Λεωνής μας. Μια και χαρά σας. Τι σ' απόκοψα τη φτιάκα μου που μίλαγε για μένα. Μήπως μοιάζει και κάνα πιο περιφτιά σου. Άκουμε, Λεωνί μου. Τον τελευταίο καιρό τα καμώματά σου δεν μ' αρέσουν. Η Τουρκιά είναι γριεμένη. Τα πολλά παρεδώσει με τον Πολυζόη θα τα κόψει. Θα μας βάλει σε κανένα μπελά. Τον έχουμε δει στην Πούκα επί στιγμή του Πασά. Δεν τον νιώθεις γε μου. Εγώ τον νιώθω πατέρα. Εσύ όμως νιώθεις την Πούρκο πάντα στη λύση. Καταλαβαίνεις τι είπαμε για πάντα στη λήψη του ορθή μας. Λεωνί, πως αντί μιλάς του πατέρα σου, αποτρελάθηκε στάχα. Αν είναι τρέλα να αγαπάς την πατρίδα σου. Είναι λογική να τα πάρει ο Δαβίδ με τον Γολιάθ. Και βέβαια είναι, αν ο Δαβίδ έχει δίκιο, τι το έχει. Δεν χρειάζεται μόνο να χαράξει το δίκιο. Χρειάζονται και τα όπλα να τα ζητήσει. Λεπαιδιά χρειάζεται, πατέρα. Λεπαιδιά. Για αυτή είναι που έχασε. Λεωνί, ποια νούμερα μιλάς έτσι, δα. Ξέχασε να χάρισε τον αγώνα που κάναμε για τη σπουδή σου. Πέντε ολόκληρα χρόνια σε τάιζε στη φραγιά. Όλοι οι πατεράδες κάπνονται όπως πρέπει για τα παιδιά τους. Ο δικός μας τουλάχιστον είχε γιωμάτο τα σεντούκια με γρόσια. Να! Να για να πάτε σηκώνεις φωτιστιά σου! Πάμε αυτόγλωσσα! Ας πούνε μάνα, είναι και ότι καλά θα σκαλεμένει το κοσμά για τον Χριστόφορο. Να καταπολύσει τον αδερφό της. Σε λυπάμαι, Ρουπιανή. Σε λυπάμαι. Ο Λεωνής μας έχει καινούργια γνώση. Έχει αυτός διαβάσει τόσο βιβλία όσο και μελωνιά σου στα κεντήματα. Θα είχα συλλόγηση και πως φάμε τα βιβλία με κάθε μυαλωμένο. Δεν βλέπεις πως πήγε κάθε που μπορούσε το κουμάντο. Πάντως δεν παζαρεύει την τιμή της οικογένειας με συμπεριτικά προξενιά. Κατάλαβες. Σκάσε! Σκάσε! Αγριμένες σας μένα τράπεζα στο ποτικό μου. Γεια σκαμώ με τις μουσίδες που αφέμε στο σπιτιού μου. Μ'
Μα ξέρω εγώ τη δουλειά μου! Θα σας δώσω στους μαλισσίες του 101 να πορεύεστε με τα ποντίκια! Γεια ρουράτσα! Συγκρατήσου Θεοδόση! Κάμε κράτη καημένε! Μπόραγε και θα περάσει! Μπόρα, ναι! Μα θα ξυλώσει το αίμα της ολάκινη της φαμίλια! Δεν θα φύγει τίποτα στο λόρθο! Να μην αφήνει, άλλε φαινιό! Να μην αφήνει! Τούτο δεν είναι σπίτι κόμμα του διαβόλου τον Άκη. Του δίκαιο τον εχθρό με υπερασπιστή. Λέω δεν καλώνει και τον πατέρα τα κρέμει. Σε φούρκε με ψέματα στο θανάσιο πολυζόρι. Μην πρίζει τον πολυζόρι. Αν ήξερε να μείνει στη γη σαν το τροπή. Και εσύ που ξέρει γιατί δεν μιλεί. Φοβάσαι. Ή μπορεί να αφήνει ο αφέτη ο πολυζόρι. Ο φόβο είναι το δειλό κατά. Για να κάνει παρέα του πατέρα σου και σε ρίχνουν εκεί τη πατρίδα εξωμόρφη. Φύγε! Γεια σου! Να φύγω, ναι! Να μην φύγε! Μα βουλάρε, αδερφέ μου! Τι κάμανε, αντέστε! Πάψε κι εσύ! Σαν θες, άνθρωπο του γη σου συμμορία. Εγώ θα κάνω το φίλμα που κάνει τον Τούρκο. Καλώ στάθηκε, Μπούρμπερι! Αλλά σε τέτοια κατάδια. Ντρέπομαι, ντρέπομαι. Σώπαινε, πλουμιστή. Σώπαινε. Την αδελφό μα τη φαμίλια του Καμάρι. Ατάς του δεν ξεπλύνει τι κοπέ μα. Φυγιάζει τι κάμαρε. Όχι πριν με ακούσει, πατέρα. Φύγε! Θα με ακούσει! Αν το παιδιά χρειάζεται να με κομματιάσουν τα ίδια σου τα χέρια. Η ζωή σου σε μια γνωστή κρέμεται! Πλουμιστή, τι λες! Έβγαλε και τα κρυφή όντας! Πουρνοπουρνο ρωθούν από εδώ να σε πάρουν! Το κουνελέ αποφασισμένο να σε κρεμάσουν! Γιατί βρήκα το χθες στους δυο αδερφούς σου και τα πιο μυστικά της φιλικής εταιρείας! Πλουμιστή παραφρόνηση! Μην ξεκόβεις, ξέρω καλά τι λέω! Του βαρδάμασου του πρόσφυγου είπα πως από εσύ! Τον έχεις για πεθαρά του σκόρη σου! Τους οδήγησε στον παρπάδο μου τα απόκρυφα! Αυτοί με θες δεν έχουν την ίδια γνώμη με σένα! Όσο για το βαρδάμασι, με προδοσά πληρώνει τα συμμεθεριάσματα του γιου του και τα γλυκοκοιτάσματα. Τι λες, και πού το ξύρεις όλα αυτά. Ο Λεωνής μας σταματήσε και τρέχει εδώ έως τρία μερών τον τρόπο να βρει να σε γλιτώσει. Παναγιά μου παρελνιώτησα. Και ο Λεωνής γιατί δεν μίλησε. Με ορκοδεύτηκε για θάνατο ο μαύρος ο αδερφός μου. Κρυφά όμως θα στα κουμάτα του να κάνει. Και τυχομυρικήσε ο Βαρδάμασης στην όψη του πατέρα. Τα χιά το πρωί θα έρθουν από εδώ να μας πούν τι θα κάνουν. Κι αν κάτι πεις από όλα τούτα στον Τούρκο τη γνώμη φτάσει, μαζί με εμάς, όλο το σόι του Πολυζόη από φωτιά και από τσεκούρι θα πάει κουμπάρι. Του Πολυζόη που λύσει κατάρες και ανάθεμα του ρίχνονται. Και ο Λεωνής, ο Λεωνής, τον όρκο του καλαντώντα να κλείσει μας δεν μίλησε. Μόνο γύρισε με πίκρα γεμάτο σε του Πολυζόη το σπιτικό. Και εσύ, εσύ θα τον καταργήσει στη φάμελα, σαν να τούξω από εδώ παραγιό. Φοβάμαι. Φοβάμαι. Μη λείπω ψυχάς. Αν δεν τους βρει προδοσιά θα προκατηστούμε κατά την άρτα. Και από εκεί έχει ο Θεός. Thank you.
Αδρανής, στο πεθαμένο τα νημέρια. Ακλούθησε ο Δόλιος στο Μαυρόμυρο το Πολυζόη, το γιο του το Κοσμά και το Χριστόφορο. Τέτοιο ημίρα παιχνίδι, χαροντόσταρτο έριξε απάνω στα κεφάλια του. Η μαυρομάνα Ιασημίνα σειρωμάτισε τα μαλλιά της και στιθοκοπάνησε την ένοχη συνείδησή της. Πλάνταξε ο Θεοδόσης της κατάρας του το γένος. Κι η Λεφενιό η περήφανη, κούρεψε σύριζα τα μαλλιά της και καταργιότανε το λόγο της στις ξεστομισχές. Κι έτρεχε πάνω κάτω σαν τρελή, δουλειάζοντας και βογκώντας του Λεωνί μπροστά το λίμψανο. Τα μαύρα της τα προξενέματα μυρολογιόνταν η Ρουδιανή και αποζητούσε η δόλια από τις αδερφάδες της μαχαίρια τσάλινα να τις δείξουν. Στήλες βαρβάρνες οι πλουμιστίκες Μαρόβες. Βούλιαξαν στα κανάλια της σιωπής, τύπος λόγο κανένα. Μήτε στη μάνα, μήτε στον πατέρα, μήτε στην αδερφή και τη θιά. Κι ούτε που νοιάστηκε κανείς τους αν μπήκαν οι Τούρκοι στο σπιτικό τους. Κι η μάνα η δική μας, η ιστορία η αθέατη, ακούγονταν από του χρόνου τα βάθη, προς τα γη να δίνει σε εμάς, πως πρέπει τάχα δρόμο να πάρουμε ξανά προς τον Ελλήνων τα πάθη. Κι ούτε στιγμή την κεφάλι να γύρουμε προς τον Ιωπέστινο τον Ξόπη. Να με και πάλι, αρχόντισης της χώρας, στις πατρίδες τα λιμέρια να ψάχνουν εδώ για τον αδερφό σας τα παθήματα. Κι ουδέλπιση καμιά δεν έχω, κάπου να βρω χαρές και μανουχίδια, κάπου το γάμο με το κόπια. Κι ανάμεσα σε κλακές όπλο και θρήνους και οδηγούς, δρόμο ανοίγω, δρόμο παίρνω. Τη κυρά τη Ελλάδα στην ιστορία να κρυκώ. Ποιο φαίνεται, αγνοχώ και πρόβλημα δεύτερο ένα θρησκευτικό. Που έχει αγέρα συμφορά στη σκεπή τη σημαδέψει. Ει φίλοι, γυρίστε τη σελίδα τη ιστορία τη μάνα μα και έχει αχόρτα γυναία την άστη πλημιά τη. Για ειδείτε, αφού γραστείτε. Και ούλες άκουσα.
και άκρη δεν έχει. Ανάμεσα σε τούτο το γυναικομάτι, σαν πως να είδα την αδερφή μου, την Κερασό. 10 χρόνια στο παιδί. Ήταν όμορφη. Σωστή γαλέντα. Φόραγε ένα κόκκινο φουστάνι. Στεφάνι λουλούδινο στα μαλλιά της. Και έπεφτε στην πλάτη της τούλη και ντυμένο μάτι. Τρελάθηκες, μωρέ Κερασό, της λέω. Μέρα που είναι, φόρεσε κόκκινο φουστάνι. Του ψυχού καημένη, του ψυχού. Στα μνήματα πάμε, όχι σε γάμους και χωρούς. Με κοίταξε πικρογελώνη. Με έπιασε από τους ώμους και με τράνταξε, λες και ήθελε να με ρίξει χάρη. Εκεί, Σύρμο, εκεί στα μνήματα, γάμος θα γίνει ατέριαστος. Η Χάρε να παντρεύει τη θυγατέρα της, την Ακαρδό. Διάλεξε μέρα του ψυχού και οι πεθαμένοι να κλεπτήσουν. Προσκάλεσε και εμένα, συγγένισα του γαμπρού. Μου είπε κιόλας να μιλήσω του αδερφού μου, του Λάμπη, του γαμπρού μου και του πατέρα σου να έρθουν στο γάμο. Κερασό είπε, πες τους να βάλουν μαύρα ρούχα. Μόνο του αδερφού σου πες του να βάλει εκείνο τ' άσπρο το πουκάμισο που του έφερε η αδερφή του εσύ. Ύστερης κάθηκε ο γρός Μιδόνια και ρωτώ. Έτρεχε σαν τρελή, πας και την ξεκρίνω στο μαύρο με φούς των γυναικών. Ξάφνου, φάνηκε πάλι ο γρός μου. Ω Θεέ μου! Ήταν το πρόσωπό της με ενώ, αμάτια της παρεμάτια. Να δέσει σφιχτά το μαύρο τσέμπερό σου, Σύρμο, και θα βγάλει κρυοπολί. Παγωνιά τρανή. Μα σε τούτον τον γάμο, πρώτη θα σύρει στο χορό του γαμπρού συγγέννησα. Και ποιο ο γαμπρός, αδερφή, τη ρώτησα. Ο πιο όμορφος του χωριού, παλικαράς και λογατάρης καμαρωτός. Ο Στεφανής ο πρωτογιός σου. Ύστερα κάθε, γίνει και σύγκλεπο, αφνός και χάρη. Επόμενα μονάχη, σαν πως να φανίστηκαν τον λόγο μπροστά μου. Παναγιά μου, θα έχω φαβολή. Σύχασε μάνα, όνειρο ήταν, θα γυρίσει ο Στεφανής μας. Και από τους έχουν γέμμα, ελπίδα καμιά να τους αφήκονται. Η χέρια σεβαστή που ερμηνεύει τα όνειρα, έχει κακό το γάμο. Την άψα τα παιδιά μου τα αυτιά να τα λέει της κρινιός. Λυκούς και το θείο γιος της. Πάψε καημένη. Η θεία σεβαστή μίλαγε για μυθικό και για όργανα. Αυτά μου θες είναι που κρύβουν θάνατο στο όνειρο. Ναι, ναι, έτσι κατά πως λες έλεγε η θεία σεβαστή. Της μάνας το όνειρο δεν ήταν τέτοια. Λέτε ότι θέλετε εσείς. Μα δεν με γελάτε μένα. Θεόστατο το όνειρο. Και τρομάζω. Κοίταξε, εγώ από βασιμόνες μου δεν βγάλω. Σιγήρες τη σύμβα
Έλληνα, να κρίνουν και να διαλέξει αυτή τον ένα από τους τέσσερις. Μαύρη, εγώ Χριστέ μου! Κατάρα μου, ρίξες βαριά! Κουράγιο, σύγχρονο, κουράγιο, ο Θεός είναι μεγάλος, σε φωτίσει. Κριτής εγώ, χάρη να ίδια, σκόρασε στο φέντρα. Μη καταργέσαι την ψυχή σου, σύγχρονο. Είναι θέλημα Θεού και κανείς δεν μπορεί να πάρει μαζί. Αγάπη. Έλα, μάνα, κρατήσου, στοχάσου κι εμάς. Να στοχαστώ. Στη φωτιά να ρίξω τους τρεις, τον ένα να σώσω. Σωτήρα και θανατό, στρατή μου. Μάνα και γυναίκα, αδερφή και θυγατέρα. Στυλώσου, μάνα, στυλώσου. Της πατρίδας είναι θελήματα και εμείς καρμάνονται προς την αφεντιά του. Ποιο, γιέ μου, ποιο! Σύργο, άκου κακοδείχνω. Περικού φτάσει το Μεσονίκη πρέπει απόφαση να βγάλεις για να μιλήσουμε του αγάπη θα απογίνουν. Πού φτάσει η ψωμί. Τα χέρι στο λαιμό μου τον ακώ, τα πίνει. Δε στο δωριστό, πως η σύρμο η μήτρελα θα κάνει κατά φως της παράμυνας. Μου χάρη θα γίνει καλύστο. Ο Θεός να σου δώσει δύναμη, να κρίνει το σωστό. Πάνω. Βελτσαμό, σαν θα ματιά. Αντέστησε τις καμαρές και να τους πέσει του Θεού. Θέλω και εγώ να τους μιλήσω. Μονάχη. Μάνα, τον αδερφό μου, τον αδερφό μου. Πήγαινε, γέννη. Πήγαινε. Το Στεφανί μας, μάνα, το Στεφανί. Σπιχτά κρατά το ένα στον άλλο. Μπορώ τρανή μας, πρέπει να μας. Δεν έχει στράτα να είναι ο Θεός. Τον αδερφό μας, τον Στεφανί. Αυτό δεν θα διαλέξεις. Είναι το μανιός. Παλικάρι. Τον αδερφό σας το Στεφανί. Το γιο μου. Τέσσερις ψυχές αγνάντια μου. Και εγώ κριτής. Πρέπει να διαλέξω. Κύριε ο μπρος μου κακορίζικο. Και έχω να το διαβώ. Μαζί μου παίρνοντας τον ένα, τους άλλους τρεις μες στο ποτάμι. Τέσσερις ψυχές. Τέσσερις ψυχές. Ποιο να ξεκρίνω, Θεέ μου. Ποιο. Πάνω τα λογικά μου. Γλυκός σαν ζάχαρη ο πατέρας μου. Πάλεψε χρόνια με τη γης. Τρεις γιους και πέντε θυγατέρες να χαρτέψει. Στερνή εγώ και χαϊδεμένη. Με έπαιρνε μπας της πλάτης του και με έφερνε γυροβολιές. Σύρμο και σύρμάκι μου και αρχόντο θυγατέρα του ουρανού παράγγειλα να σε χρυσοπαντρέψει. Και γέλαγε. Κάθε που με μάλλον η μάνα μου, δίμων εκείνος και της έκρινε τραγουδώντας. Μη μαλώνεις τη σιρμούλα, κι είναι απ' όλους πιο μικρή, σαν τρανέψει θένα γης του πατέρα της. Και τράνεψε η σύρμα. Και έκαμε δικά της παιδιά. Είναι μέρες καλές. Είναι κακά μεγάλα. Και εκείνος, πατέρας πονετικός, αγέρος βράχος το βίο μας. Ο αδερφός μου ο Μινάς, μπαχτσές ολάχιστος η καρδιά του και μέλη τα λόγια μου. Της γενιάς του πατέρα μου μόνο ζωντανός, αυτός και εγώ. Κάθε γιολάκι τη φαμίλια μας. Μη γνιάζεσαι αδερφή, μου έλεγε. Έχεις αδερφό, έχεις μάτια και βλέπεις. Σαν έφερα το μεγάλο μας σκοτωμένο, στάθηκε στο πλάι μου σαν Χριστός. Και ούλο να τρέχει στο κατώ.
έκανα χέρι. Ξέρεις, μάτια μου, τι είναι αδερφός. Φως και ζωή. Κάμπος γεμάτος χρυσόστερο. Από κούμπι στα βάσανα και μαξιλάρι να γέρνει στις ανιβόλυνες. Έχω να λέω για τα καλά που είδα από τον άντρα μου. Πλάι-πλάι πορέξαμε το σπιτικό μου. Ανάσα μια στο τράλμα των παιδιών και τις έγινες τους. Σύντροφος καλός, πονετικός. Της γης αργά τις σακούρες τους. Σαν κυνήγαγα τον πάνω, θα τον εκουμαντάρω και ούλο φουρκιζόμουν αμούλεγες. Μεγάλωσε, μωρέ Σύρμο, κάμε κράτη. Άντρας πια και δεν μπορεί να τον αποπέρνεις. Δάσκαλος στον καλό το λόγο και διαφεντευτής σωστός στο σπιτιού τα καθέκας. Τι να πρωτοθυμηθώ. Κολώνα ολόρθη στο κονάκι μου. Έλληνια και ανθρωπιά. Όχι εύκολα, όχι χωρίς
και τετραδύσκολη. Μάνα! Σπλάχνω κατάσακα στην ψυχή μου κολλημένο γιος. Κόσμος ολάκερος της ζήσης μου. Μάνα! Ο αδερφός μου. Της ίδιας κοινάς για βαγόρι μου το κοινό. Μάνα! Δεν έχετε μάνα! Η μάνα γέννηκε φόνησα. Τον αδερφό σας και σπλάχνω μου στου χάρου τα δόντια τον στέλνω. Όχι μάνα! Πάψτε! Πορτάλι να δεν βρήκε ανοιχτή σύμμο η μουτρενά. Μη με ρωτήσετε γιατί και πώς. Τούτη η γυναίκα που θωρεί τον μπρό σας, απόθαν έχει πάει. Εγίνει και σκόνη τελικό. Σοπάστε! Σοπάστε! Όχι φωνές και θρήνους! Αύριο τα χιάσαν μας τους φέρουν σκοτωμένους. Γιωμίστε την πλάση με τα κλάματά σας. Ύστερα βγείτε στον δρόμο. Να πείτε του κόσμου πως η σύρμο η μήτρενα, η μάνα μας η φόνησα, το ίδιο το παιδί της τον Άδη τον κακόφρονο έστειλε στον αδερφό της χαρίζοντα ζωή. Τα ακούτε, μωρέ! Τα ακούτε! Και καταριόταν τους εχθρούς, φωτιά να πέσει και να τους κάψει, τέρατα της κόλασης να τους παράξουν και γη σολάκερη να μην τους χωρά. Κούλξαν τα αυτιά μου από τους θρύλους, ασκώθηκα ολόρθη και πήρα ξανά τον δρόμο των αιώνων. Γιατί η πυσνατάρα η μάνα μου εντολή άκαρτη μας έδωκε, στιγμή να τη σταθούμε. Μόνο στρατή στρατή να βορευτούμε για τον Ελλήνων τα κατατόπιμα. Εμπρός αδερφάδες μου, ας κουρνιάσουμε κάπου εδώ.
την ώρα τώρα που έρχεται κατά πάνω μου αγέρας Καψερός. Σχολιόπαιδε της Μακεδονίας, ανοίχτε καλά μου το χράμι, να δούμε τι κεραυνός μέλετε να πέσει στις τιάς Μαργός το κεφάλι. Όλοι ένα γύρο θα μιλούν για μένα και για το κατόρθωμά μου.
Έτσι είπε η Μακρομύρα. Έκλεισε τα μάτια, είπε ναι στο γιο του παιδί. Δυο χρόνια ολάκερα τη τύφλωσε με τα ποτοφυγά τη χαμόνα. Ήταν γεννημένη Ρωμιά και το φύλαγε μανάκι. Ωραία. Και ύστερα τι γίνει το διαμάντιο. Κάθονται στην επίρρα με χαμπάρι. Είχε έναν βλογιωγωμένο δούλο καθίσει και τα θελήματά του και εκείνος λένε πως την πρώτη. Εδώ για την καταφέρεις. Όχι, μακριά. Στην Ίσυρο. Για μάτια κατά πού φύγατε. Μακριά από τη μακριά. Μιλάς σαν να την ξέρεις. Για Μαργό. Μπα. Πού να την ξέρω η Δόλια. Μα έτσι που την ιστορικούσα είναι σαν να την ξέρω. Εδώ για την καμαθές. Όχι. Σου είπα κόρη μου, μακριά. Τι αμαρτώ. Η μάνα έλεγε πως είναι τάχα παντρεμένη στην Ήπειρο. Ναι, ναι, στην Ήπειρο μακριά. Και πως κάθε, ακούγανε ο άντρας σου και γύρισε ξανά στο πατρικό σου. Του αδερφού σου. Σαν να την βλέπω να το λέει. Τι αμαργό. Μα είδε μια διόλου του πατέρα. Σαν να είσαι σαν δύο ξένοι. Τρελαθήκατε, μωρέ. Αφήστε, αφήστε. Δεν είναι του τα λόγια. Και δείτε τι θα κάνω με τη Θοριανή. Τέτοια. Γιατί ο πατέρα σε θύμωνε μαζί σου σε φώναζε διαμάτω. Όλα τα αδέρφια τα κάνουν το παρατσούκλια μεταξύ του. Ήμουν επισματάρ, γι' αυτό με φώνησε. Τι αμαρτώ. Ο πατέρας δεν σε φώνασε ποτέ μπροστά μας με τούτο το όνομα. Πρώτη φορά τον ακούω. Δυο φορές. Τη δεύτερη τον μάλωσες και του δείξες σε μένα. Τι αμαρτώ, σαν κάτι να κρύβεις. Τρελαθήκατε, μωρέ! Σαν τι να κρύβω. Δεν είναι του τα λόγια. Και δείτε τι θα κάνω με τη Θοριανή. Μαργό, σαν κάτι να τρίβεις. Κάτι δεν πάει καλά. Μαργό. Κάψτε. Μαργό. Είσαι. Σώπεμε. Η διαμάντα του Γιακουμή. Μα πώς. Διαμάντα του Γιακουμή. Ναι, εκείνη είναι. Χιαμαντώ! Σημέρωμα κατέβηκε ο Χασάς στο κουτιούμι του νύχτα του μένου. Με είσαι γοργά, γοργά. Με έβγαλα την υπόγα και με παρέδωκε σαν έναν υποταχτικό μου. Φύγε! Μου είπε. Φύγε! Δεν θέλω το κακό σου. Σ' αγάπησα. Τρία μερόνυχτα βελοτέρνα με μετάρρον. Όταν έφτασα στο χωριό, κίνησα στον πατέρα σας στο σπίτι. Ήξερα πως η μάνα μου τον είχε μακρινό τη συγγενή. Τον παρακάλεσε. Δέχτηκε. Άκουσε, διαμάντη, είπε. Από σήμερα θα είσαι η αδερφή μου. Χρέος παλιό έχουμε του πατέρα σου που στάθηκε σε ώρες δύσκολες του δικού μου. Η γυναίκα μου νύφη σου και τα παιδιά μου ανήψια σου. Και Χωριανή, θα μάθουν, του είπα. Τον πρώτο καιρό θα σε έχουμε κρυμμένη, ώσπου να ειδούμε τι θα ακουστεί από την Ήπειρο. Στερνά, ξέρω τα κουμάντα. Έτσι μου είπε. Με ονομάτισαν Μαργό, τη πρώτη αγιά του. Το παραμύθι στους Χωριανούς το ξεφούρνησε η μάνα σας. Πως ήμουν τάχα, κλεμμένη, της φαμίλιας παιδί. Όρκησε και την γριά μαμή, Θεός χωρέστη, να διαδώσει τούτο το ψέμα. Και γλίτωσα. Κι είδα μέρες καλές στο σπιτικό σας. Και γίνηκα μάνα σας σαν κάθε γονή σας. Και σας αγάπησα, μωρέ. Σας αγάπησα. Μην κλαις πια. Και εμείς αγαπήσαμε. Και σ' αγαπάμε. Για μας θα είσαι πάντα η χειά η Μαργό μας. Ίσα ίσα που τώρα σ' αγαπάμε ακόμη περισσότερο. Πώς άδειξες, Θεμαργό, πώς άδειξες τόσο κακά. Ας τα
έχουμε τώρα αυτά. Νοιάζουμε τι θα γίνει με τη Θεοριανή. Ο Μπέι στο πουνόφερο πάνε. Θεοριανή. Κάμε καμάρι στο αγαπώ σου λέει η καρδιά σου. Δεν ξέρω ποια άλλη με πρεπό να ακολουθήσει το δικό μου δρόμο. Ο Θεός, η ψυχή σου. Πηγαίνε, Σιγέι. Και θα καθίσω εγώ να σκεφτώ. Η Παναγιά η Ελεούσα θα μου δείξει το δρόμο. Θα προσέχει τη φτιά να δω. Χάρη του Χριστού να σε συνδέσει, παιδί μου. Για Μαργό. Τι είναι, κόρη μου. Τίποτα. Τίποτα. Thank you.
απόφθανα η χωριανή, δίχως μιλιά να φτάει. Μη και ταράξει τον ύπνο των αδερφάτων της και της γιάς της Μαρκός. Γιατί δεν άντεξε η δόλια, σκλάβα να σε χτίσει του πέρι το κονάκι. Είπε το παρμάκι θα ματερώ, τη ζωή της χαρίζοντας της παντρίδας του Σιρωτήρη. Μαύρο όνειρο της γιάς της Μαρκός. Ήπνος γεμάτος φαντάσματα για τη Λογάνθη και τη Μαρουσό. Στο βαθύ το ξημέρωμα μόνο θα τη βρούνε νεκρή. Νύχια πάντρευτη, με γαμπρό ατέριαστο. Σε μοναπάτια καινούργια διαβαίνω κι εγώ. Να σε κάτι τα πόδια μου που βαλώντας με κόπο. Κι ούτε απάντησε στα βροδρόμια κανένα. Της Ελλάδας που της ακουστής πεζολάτησε εδώ. Σταθείτε. Αντίκρι μου θωρώ της πατρίδας στον ηγέτη, κυνηγημένο το δύστυχο όπως χέρι κακό. Ανοίχτε, ανοίχτε χριστιανοί της αιστείας σας πτήρα, σας και βρει καταφύγιο στη ζεστή σου φωλιά.
Ευτυχώς τον επήρε εξόπετσα. Έχασε αίμα, μα η πληγή δεν έχει βάθος. Νιώσει με, θα γερέψει. Δουλειάσαι σε σύνταση. Δεν βγαίνεις, μωρέ μαθιό. Να πας να ειδείς μπασκεφάνια κατά το χωριό, η άμυστη. Πάω να ειδώ. Θα ρω όλο τούτο, όπως δεν έχεις αμέχεις εδώ. Τους ξεγέλασε ο μικρός. Πήρε την αντίθετη πορεία. Μακάρι, Θεέ μου. Μη σώσουν και φανούν. Κοιμάται, σαν παιδί νιογέννητο. Τσακίσουμε εσύ. Τα καλά κόμψα δεν στέκονται μπροστά σε ένα ξένο παλικάρι. Μήτε και τα καλά παλικάρια περπατάνε ξημέρωτα κάτω από τα παρεθύρια της γειτόνισσας. Να, θα σου δείξω εγώ να βγάλεις γλώσσα. Φαρμάκο! Ανάθεμά σας! Λυσάξατε! Εγώ φταίω, μωρή, που δεν σε έκανα σαν έπρεπε. Χάσου την καμαρά σου, μη και τα ξερά σου του πατέρα σου. Και ποιο είναι το χάρο, ξεμυαλισμένη. Ξεχάστε να το ξυπνήσετε το μάτι. Μα δεν τη βλέπεις. Η ίδια η θιά της Σμαράγδα. Μα θα την εγκάμω εγώ να φωνάζει ήμαρτον, ώσπου να πεις κείμηνο. Ας έχει χάρη στον Τζονομερίδη. Δόξα τω Θεώ, κανείς δεν εμφάνηκε. Φαίνεται πως τα αλήθεια τους ξέφυγε το παλικάρι. Ας είναι καλά. Αμήν. Μα τι θα κάνουμε, μαθιό. Θα τον κρατήσουμε στο σπίτι. Ποιος κινδυνεύσει. Ας ξημερώσει ο Θεός και βλέπουμε. Μέρα πάντως, δεν μπορεί να φύγει από εδώ. Σαν βραδιάσει αύριο, αν είναι καλά, βρίσκομαι άνθρωπο και τον υπάει κατά που βούλεται. Άστα, δεν είναι ώρα. Ξύπνησες, παλικάρι μου. Είσαι καλά. Καλά είμαι, κυρία. Πονώ λίγο, μα δεν είναι τίποτα. Κι είσαι μαθές από το διπλανό χωριό. Ναι, πάρα, από τη Βίσιανη. Από τη Βίσιανη. Τη Βίσιανη, έχει ο τόπος τους ανθρώπους κακούς, της πατρίδας προδότες. Μα κυρώς ξακουστούς, και θα χάνω ότι το χωριό φαινευόμαστε πως είναι. Κι εσύ, ποιο νουγιός νοκιά εσύ πως είσαι. Μπορεί και να ξέρω τον πατέρα σου. Του στάτη του Δέρμεση, Μπάρμα. Του στάτη του Δέρμεση! Του Δέρμεση, του προδότη, κάθαρμα, εξαιτιώσου αυτό το αδερφός μου. Βάψου. Ας μην το σκοτώσω. Ο πατέρας σου μας έφερε τον αδερφό. Θεέ μου! Τι πάθατε? Τι γέννηκε? Του προδότη του Δέρμεση ο γιος. Αυτός είναι. Τα ακούς. Αυτός. Παναγιά μου. Θεόργη. Πάστε, πάστε. Πατέρα δεν έχει έλος, ούτε λύπηση. Ο Δέρμεσης έχει πάρει στο λαιμό του αθώες ψυχές. Της πατρίδας εξωμότης. Σώπαινε, είπα, σώπαινε. Με λαγωμένους παλικαριές δεν γίνονται. Μήπως να τον εδοξάζουμε κιόλας, το γιο σου φωνιάδες. Θα αναφιάζω του σκασμό. Πατέρα του και όχι αυτού με το φωνικό. Μπήκε στο σπίτι μας. Στο σπίτι το δικό σας δεν ήξερα πως μπαίνω. Συμπαθάτε. Ήξερες όμως πως ο πατέρας σου είναι προδότης, έτσι. Είμαι φουγκάτος από το σπίτι εδώ και ένα χρόνο. Τον κύριο σου να φανίσεις έπρεπε. Γιο, αστρινέ, κάνετε πίσω. Δική μου η κρίση. Λόγος κανένας δεν θα σπρέφτει. Όλοι πίσω. Όλοι. Εγώ είμαι η μάνα, δικιά μου η πίκρα και δικός μου ο πόνος. Ώσπου νυχτώσει για καλά, εδώ ο γιος συμπέρδεση θα μείνει. Σαν βγει το φεγγάρι, εσύ αστρινέ, θα τον εμβάνεις στ' άλογο και θα τον εστείλεις στην ευχή. Σώπαινε! Η Παναγιά η φιλοξενήτρα τον έστειλε. Η Παναγιά. Εκείνη τον εφανέρωσε. Ήρθε για τη θανή του αδερφού σας, μουσαφυριό ατέριαστο. Μπήκε κάτω από τη στέγη μας. Του Χριστού σκαλμένος. Δεν θα γενοφώνησα εγώ, του παιδιού μου ζητώντας τον δικαιωμό. Δεν λέω, αν ήταν ο ίδιος ο Δέρμεσης, μπορεί και να ξεστοχούσα. Μα τούτο το αμούστοκο παιδί, το είπα γιο μου, το γιατροπόρεψα, του ρίξα μπάλσα μου στη λαβαματιά. Πίσω δεν γυρνά στη βυγή το νερό, μόνο τρέχει κατά το ρέμα και φτάνει ως τα χαμηλά. Μήτε και ο γιος μου γυρίζει πίσω. Πήγε καλιά του στους πατέρας την προσταγή. Του την η πατέρα το λοιπόν, έχει πάπου προς πάπου να ευλογήσει την ηγεσία. Και δεν το συνοικέτης. Δεν θα γένω ιερός, λέγω. Φυγέτε! Φυγέτε στις καμαρές σας. Και να μάθετε καν στις μάχες να γίνεστε παλικάρια. Και ως το λαβωμένο τα στρώματα. Έλα, παραμαθιό. Έλα, να έδιμε την πηγή. Μην έχει πια να υποχωρήσει. Κατάπιε το φαρμάκι που έχει στο λαιμό. Κοίτα, πάνω από το μέτωπό του, ο φόβος πήρε σάρκα και κόκαλα. Και γίνει και ο γιος μας. Και μας κοιτά. Και χαίρεται που δεν
γάμο με κακό. Μη φοβάσαι, Γέλη. Μη φοβάσαι. Τα κιάθε να έρθει χαραυγή, κι εσείς, κι εμείς, κι όλοι θα γίνουμε ένα. Περιμένει εμάς, τις πεζολάτισες, τις αθέατες ιστορίας.